Οδηγίες χρήσης για το milkzone.gr. Από τη στιγμή που έχουμε συνδεθεί στο δίκτυο της Friesland Campina μέσω VPN, ανοίγουμε ένα παράθυρο στον Internet Explorer και μπαίνουμε στη διεύθυνση 172.30.192.127. Στην σελίδα που μας εμφανίζεται πατάμε είσοδος. Στην επόμενη σελίδα που μας φέρνει βάζουμε το όνομα χρήστη και τον κωδικό πρόσβασης που μας έχει δοθεί από το τμήμα της μηχανογράφησης και πατάμε είσοδος. Πλέον είμαστε στην κεντρική μας σελίδα και από το σύνδεσμο τα δεδομένα My Data μπορούμε να δούμε την ημερήσια ανάλυση γάλακτος σε μορφή PDF, επιλέγοντας τις ημερομηνίες που μας ενδιαφέρουν και πατώντας το κουμπί προβολή ανάλυσης σε αρχείο PDF. Επιστρέφοντας στην αρχική σελίδα, επιλέγουμε το link τιμολόγια. Στο είδος παραστατικού επιλέγουμε πώλησης και επιλέγουμε την περίοδο, το έτος και πατάμε προβολή παραστατικού σε αρχείο PDF. Επιστρέφουμε και πάλι στην αρχική μας σελίδα και επιλέγουμε μέση σύνθεση γάλακτος. Δίνουμε την περίοδο και το έτος για το πότε θέλουμε να δούμε τα δεδομένα μας και πατάμε προβολή αναφορά σε αρχείο PDF. Με το συν και το πλην μπορούμε να κάνουμε zoom στο αρχείο. Επιστρέφουμε στην αρχική μας σελίδα και αυτή τη φορά διαλέγουμε το παραδοθήσα ποσότητα. Θα μας φέρνει τη σελίδα που μπορούμε να δούμε επιλέγοντας το επιθυμητό χρονικό διάστημα και πατώντας προβολή παραλαβή σε αρχείο PDF τις ποσότητες που έχουμε παραδώσει. Τέλος, από την αρχική μας σελίδα πηγαίνουμε στο ποσοτικές αξίες ανά μήνα και μας εμφανίζονται οι συγκεντρωτικές ποσότητες και αξίες ανά μήνα. Έχοντας δει όλα τα δεδομένα που μας ενδιαφέρουν, πατάμε από την αρχική σελίδα στο έξοδος. Μετά την έξοδό μας από το site, κλείνουμε το session του Internet Explorer. Αν έχετε κάποια απορία, μπορείτε να επικοινωνήσετε με το τμήμα μηχανογράφησης της Friesland Campina Ελλάς στο τηλέφωνο 210 61 66 500 ή μέσω email στο elas.helpdesk@frieslandcampina.com.